Ναι. Όλης. Ναι. Δημοσιογράφος. Ναι. Ο Βασίλης είναι την Πάτρα. Έλα, Βασίλη μου, πού είσαι? Καλά είμαι, μωρέ, δεν ήρθα πάνω. Δεν ήρθες, με πούλησες. Εγώ περίμενα, είχα προετοιμάσει τον κόσμο, τίποτα. Πήγαν να με συλλήψουν στον δρόμο, πώς θα λαθώ. Να σε συλλήψουνε? Βέβαια, γιατί μου λέει που. Ποιος, είχες ναρκωτικά μαζί σου, χασίσια? Όχι, ρε παιδί μου, πήρα για άλλο πράγμα. Μου κλέψαν το αμάξι. Ας το διάλογο, τον Discaravan, ποιος το λυμπίστηκε? Ναι, το Όπερ δεν είχε διαφορικό, ήταν ένα γκρι αυτοκίνητο. Γι' αυτό το πήραν, δεν είχε διαφορικό και ήταν πολύ έτσι λαχταριστό. Δεν ξέρω, μπορεί να το πήραν τίποτα γυφτέ, κάτι τέτοιο βέβαια. Μπορεί κανένα μετανάστης, αυτός που σου πηδάει τη γυναίκα, μήπως πήρε και τα μάξι. Τώρα κάνω τον αντιχρηστό σου, θα μ' ακούσεις. Άσε με να τελειώσω επιτέλους. Ήταν γκρι. Ναι, ναι. Μέσα είχα έναν θοδοχείο, ένα λουλουδάκι του. Έναν θοδοχείο μέσα στο αμάξι. Ρε, με λουλουδάκι, ρε, βασιλικό, το πόντιζα, ρε. Αλλήμον, όλοι έχουμε. Απορώ πως δεν καλλιεργούσες και ντομάτες στο προπαγκάζ. Τώρα μιλήσω για το πράγμα που με πονάει εμένα. Πες μου για τον πόνο σου. Παναχαϊκής μέσα, τη Παναχαϊκής, ένα κασκόλ. Ναι. Είχε και το λουλουδάκι. Να σου πω, τώρα δεν ξέρω τα κίνητρα, δεν ξέρω ποιος μπορεί να το πήρε, αλλά νιώθω ότι είμαστε κι εμείς λίγο υπεύθυνοι σαν εκπομπή. Ναι. Λόγω της δημοσιότητας έτσι που έχεις πάρει εσύ, που έχει πάρει και το αυτοκίνητο, είναι συλλεκτικό κομμάτι πια το Discaravan. Είναι, όχι, εγώ το είχα πήγαινα στις δουλειές μου. Το ξέρω, μην κλέψουνε και σένα καμιά νύχτα. Τι να με κλέψουν εμένα. Άκου που σου λέω. Όποιος είναι μάγκας, σας έρθει να με κλέψει. Εγώ δεν έχω προηγούμενο με κανέναν άνθρωπο. Εγώ ίσα καλημέρα λέω σε όλο τον κόσμο. Μη σε τσουβαλιάσουνε και έρθουν και με παίρνουν τηλέφωνο εμένα να δώσω λίτρα να σε πάρω πίσω. Άσε που στο τσουβάλι που θα σε βάλουν μπορεί να βάλουν και φίδια μέσα. Μη μου αρχινά, αυτό το παλιό σου είπα, σε παίρνω τηλέφωνο. Κάποια δουλειά που έχω. Να σου πω τώρα, τα πολιτικά σου δικαιώματα πού τα έχεις? Στην Πάτρα? Ναι, εδώ, ναι. Έρχονται εκλογές. Τι να κάνω. Το έχεις σκεφτεί? Ναι, αλλά τι. Τι, δηλαδή δεν πιστεύω να αφήσεις κανένα τριήμερο του Αγίου Πνεύματος με το Volkswagen τώρα που έχεις το άλλο. Δεν ξέρω, δεν μπορεί να μην ψηφίσω καθόλου. Γιατί να μην ψηφίσεις καθόλου? Γιατί δεν γουστάρω να ψηφίσω καθόλου. Θα μου κάνουν μέσα, εμένα 65 χρόνια να μου κάνουν. Κλείσουν μέσα. Α, είσαι και αναρχικός, κύριε Βασίλη μου. Γιατί να κάνω δηλαδή. Δεν είναι αυτά για την ηλικία σου. Με έχει κόψει η πείνα, τρέξει από εδώ, τρέξει από εδώ. Τα κάνουν όλα. Στο διάλογο έχω αγανακτήσει. Εγώ θα είμαι με το σταύρο στο χέρι. Έχω βάλει σε απογοήτευση. Στο διάλογο λοιπόν. Συμφωνώ σε αυτό, αλλά είναι κρίσιμα τα πράγματα. Τι κρίσιμα τα πράγματα. Η ψαλίδα άλλο και μικραίνει, κάτι πρέπει να ρίξεις. Ένα παλιό αυτοκίνητο έχω, τι άλλο να κάνω δηλαδή καλύτερο. Έχω τίποτα άλλο. Δεν έχω τίποτα άλλο. Να σου πω, κύριε Βασίλη μου, επειδή έχω κάποιες υποχρεώσεις για κάποια ρουσφέτια που έχω ζητήσει, θα πάω να ρίξω τον Καραμαλή κανένα δυο. Γιατί? Ψήφους τώρα στις ευρωεκλογές. Εμείς είμαστε από εδώ, ρε. Εμείς είμαστε παπαντρεϊκοί, ρε. Ναι, αλλά έχω εγώ την υποχρέωση. Τι να κάνουμε τώρα? Είμαστε παπαντρεϊκοί. Εγώ είμαι παπαντρεϊκός. Με τον Παπαντρέου, ρε, όχι με το. Με τον Παπαντρέου, αλλά δεν θα πας να το ρίξεις, αποχή θα πας. Τι να κάνω? Στην αποχή θα πας, δεν θα πας να το ρίξεις. Τι να σε κάνω που είσαι Παπανδρέου? Δεν ξέρω, άμα μου δώσει κανένας κανένα λεπτό θα πάω. Σου λέω εγώ, έχω υποχρέωση στον Καραμαλή και θα σου δώσει και διαφορικό ο Καραμαλής. Άμα είτε θα μου το έχει δώσει τόσο καιρό, δεν μου δίνει τίποτα. Τίποτα δεν μου δίνει. Άστο, μην ψάχνει. Εκεί που ψηφίζετε τώρα για τους κύριε που λέει τηλεόραση. Για τους μεγάλους Έλληνες, ναι. Εγώ θέλω να ψηφίσω τον Θόδωρο, τον Κολοκοτρώνη που είναι από τον ντόπιος δικός μας. Τους ντόπιους. Βλέπω το πικιστή κάργα, Θα πεις εσύ τώρα, εγώ δεν ξέρω πώς θα το κάνω. Ναι. Θα πεις ότι ο Βασίλης ψηφίζει Θόδωρο Κολοκοτρώνη. Κάνε έναν άλλον. Μισό λεπτό, εντάξει ο Κολοκοτρώνης, αλλά πάνε και χρόνια από τότε. Εσείς δεν το βάλετε εκεί πέρα να το ψηφίσουν. Το βάλαμε, ναι, αλλά γιατί όχι τον Καραμαλή, ας πούμε. Τώρα βάλε τον Θόδωρο, τον Κολοκοτρώνη, εκείνον θέλω εγώ. Λοιπόν, τον Καραμαλή θα βάλω, στο λέω. Όχι. Καραμαλή που έχουμε δει και ένα έργο. Τι είδαμε τον Κολοκοτρώνη, μας έβαλε αυτό στην Ευρώπη. Μας έβαλε αυτό στην Ευρώπη. Έβαλε να πάρεις μια τυρόπιτα με 350 δραχμές, μας σκοτήσαν τον κόλο με το ευρώ, που τα κάμανε μου καπέλο. Που τι να φθονήσεις, ρε. Που έπρεπε να ήταν τουλάχιστον 350 να ήταν σε χαρτί. Να το υπολογίζεις. Τι μας το βάλανε σε αρχαία να μου σε μέταλλο. Τι να το κάνω. Και παίρνεις μια τυρόπιτα και τίποτα. Και δεν φτάνει. Κύριε Βασίλη μου, μήπως είσαι κομμουνιστής? Τι να είμαι? Μήπως είσαι κομμουνιστής? Όχι, δεν είμαι κομμουνιστής. Δεν σου είπα τι είμαι. Πάλι θα με ψάξεις τώρα. Δεν σου είπα τι είμαι. Να σου πω τώρα αυτά τα εναντίον της Ευρώπης, εσύ και Αλέκατα λέτε. Έχεις 10 ευρώ στην τσέπη, δεν μετράνε παιδάκι. Ούτε για τσιγάρα. Εγώ δεν καπνίζω. Ποτέ δεν κάπνιζα εγώ. Ναι, ο Καραμαλής φταίει γι' αυτό. Δεν είπα εγώ ποιος ο δικός σας ο Παπαντρέου τα υπόλοιπα χρόνια τι έκανε? Τι να κάνω, ο Παπαντρέου, ο άνθρωπος έβαλε κάποια σειρά, έφτιασε κέντρα υγείας εδώ που θέλουμε εμείς, πάνε οι γέροι εκεί, πίνουν κανιά σπιρίνια, αρχίδια. Βέβαια, να είναι καλά και πάνω απ' όλα έδωσε και ένα κομμάτι ψωμί στον κόσμο. Κάτι έδωσε, καλά τι έδωσε. Το ξεχνάς αυτό? Έδωσε, κακομοίρης έδωσε. Εσύ είσαι παντρεμένος? Όχι. Γιατί? Για μένα κύριε Βασίλη μου δεν είναι εύκολα τα πράγματα. Να κάνεις γάμο και μην μένεις εκεί ρε μπεστιά σπίτι. Κάτσε που σου λέω εγώ. Δεν έχει επιτραπεί ακόμα ο γάμος για μας εδώ στην Ελλάδα. Γιατί? Μόνο στο εξωτερικό, σε κάποιες χώρες. Γιατί τι είσαι εσύ? Δεν είσαι άντρας, εσύ τι είσαι? Και τα παιδιά δεν υιοθετούμε εύκολα. Θα κάνεις γάμο με γυναίκα, όχι αυτούν τις παραξενιές που κάνουν στην Αθήνα, τις
άντρες, μάντρες, κάτι παπάρια. Αθηναίος είμαι, τι να κάνω. Ατσουπούλα καλή, θα την πάρεις με παπά και με κουμπάρο, θα παίξεις και. Βρε, και εγώ παπά θέλω και κουμπάρο, αλλά δεν μας παντρεύουνε γιατί φοράμε κηδείο νηφικό. Ποιο νηφικό? Κηδείο νηφικό φοράμε. Εσύ φορείς νηφικό, γιατί τι είσαι από πίσω? Από πίσω τώρα, εντάξει. Ας μην το προσδιορίσουμε. Του δεν το λες τότε, γιατί δεν το λες? Άμα είσαι από πίσω, δεν σε ξαναπαίρνω τηλέφωνο. Σταμάτα την κουβέντα. Θα αφήνω και καλή. Πώς να σου το πω, καλή δουλειά να έχεις. Θα παίρνω να κουβεντιάζουμε, ρε, αλλά σου λέω και τον πόνο μου, ρε, δεν έχω άλλο. Εσένα Αποστόλης, δημοσιογράφος όταν μπω, εσύ θα βγαίνεις. Γιατί με τη γυναίκα σου δεν τα λες? Τι να πω με τη γυναίκα? Αν έχεις κανένα πρόβλημα εκεί, κανένα πόνο. Ποιο πόνο μου, τι πόνο να έχω, δεν έχω πόνο με τη γυναίκα. Αυτό λέμε, άλλα λέμε με τη γυναίκα. Δεν καταλαβαίνεις. Τι θα πεις με τη γυναίκα, τι είναι η γυναίκα, παπάς είναι η γυναίκα, είναι. Με την κόμενα τίποτα, γιατί μου είχες πει ότι βολεύεις κανένα δυο εκεί. Άμα τύχει, εντάξει. Τα συζητάτε, ή μόνο ομόσεξ? Άστο τώρα, άντε τώρα. Άστο, ναι, άστο, μην ανοίγω μεγαλύτερη πληγή, καταλαβαίνω, είσαι και 70 φεύγα. Αλλά πόσο είμαι?